τι θα ζήσουμε και σε αυτό το vlog, αδέρφια μου. Καλημέρα, όλη μέρα, με πολύ λίγο αέρα. Δεν άρχισε καλά αυτό το vlog. Εγώ είμαι η μόνη αθώα σε αυτή εδώ την εκπομπή. Μια πληροφορία, πάρτε την όπως θέλετε. Τροφά, κάνω κάτι σημειώσεις. Εγώ με το βρακί. Δεν πειράζει, αυτά πουλάνε. Τώρα που θα εγώ να δεις τι έχει να γίνει. Πρέπει να γίνουν τώρα ζωντανά. Μια μισή ώρα έλεγα ένα όνομα. Διώξ' τους όλους τους απ' έξω που περιμένουνε. Σε repeat, είμαι ερωτευμένος με την Νάνση, είμαι ερωτευμένος με την Νάνση. Δεν με νοιάζει κανένας πάνω στο λάχος. Σοκ. Είναι πολλά τα χρόνια μένιο. Το ανακοινώνω τώρα εγώ. Βαθύ σοκολατή. Και την αγάπη σου την έχω δεδομένο. Καλά. Εγώ θα με φάσονα. Δεν μιλάνε έτσι στην Άνση. Fairy Day. Ποιος θα μου πει την κοτσάνα του να τον πάρει και να το σηκώσει. Θα πάρω μηχανάκι μάλλον. Το μυαλό μου έχει κολλήσει. Θες να πάω Πρωινό Σουσου! Τι κουκλάκι είμαι εγώ. Πάμε να αλλάξουμε μαλλιά. Όχι μινιαλά. Καθόλου δεν μ' αρέσει. Πάρα πολύ κοντό. Γεια σας! Καλώς πώς γίνεται! Κάψου τη μόνο, κάτι γίνεται! Νάρσου TV. Γεια σας. Καλημέρα. Τι έχουμε να κάνουμε περίπου 2 μήνες. Vlog. Καιρός ήτανε. Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο στο Νάρσου TV. Είναι η στιγμή που κάνετε τα subscribe σας. Είναι η στιγμή που η ώρα είναι 8 παρά 25 και εγώ έχω ξεκινήσει να πάω στη δουλειά και είμαι πυγμένη στην κίνηση. Πάμε! Το μαλλί μου είναι, σε κάθε φανάρι θα τα λέμε τώρα, το ξέρετε, είναι βρεγμένο, το έχω λίγο στεγνώσει. Γιατί από χθες ξεκίνησαν τα πρώτα κρύα, επιτέλους. Μπορώ να φοράω το φούτερ μου ανενόχλητη, γιατί εγώ το κρύο το λατρεύω. Είναι στάζο εννοείται, είναι και αυτό στο πρόγραμμα. Και πάμε να δούμε πώς θα περάσουμε αυτές τις μέρες που έχουν πολύ ψωμί, όπως όλες οι μέρες. Να δούμε τι μας επιφυλάσσει στο μέλλον, τι θα ζήσουμε και σε αυτό το vlog, αδέρφια μου. Τι άλλο, πάμε να βρούμε το πρωινό μας καφεδάκι, το δικό μου δηλαδή, και το γιαούρτι, το οποίο θα το φάω μετά την εκπομπή, αυτό δεν έχει καμία σημασία. Εσείς τι κάνετε, πείτε μου κανένα νέο, γιατί σας έχω χάσει. Γιατί όλο κάνω συνεντεύξεις, Q&A κτλ. Και δεν τα πολύ λέμε. Θέλω να μάθω τα νέα σας και το εννοώ στα σχόλια. Πάμε, άναψε φανάρι. Καλημέρα. Όλοι με ρωτάνε για σένα. Τι σου λέω. Χθες ένα παιδί που αυτό μου έκανε σκηνή. Πώς να είχες αυτό. Αλήθεια σου λέω. Δεν το ξέρεις τώρα. Να πω να τον δει πιο ώρα σε μένα. Όχι ρε, ξέρεις μας ένα ρε. Τώρα μπορώ να πω ότι ξεκινάει η μέρα μου γιατί αυτά ήταν μια πληροφορία. Πάρτε την όπως θέλετε. Κάντε την ό,τι θέλετε. Λοιπόν, πάμε να φύγουμε για κανάλι. Τώρα ξεκινάει το καλό. Γύρνα το. Το γυρίζω, περίμενε. Αλλά με δεν βάζεις το πλάνο δεν θα μπει. Καλή, δεν φέρασε. Καλημέρα, όλη μέρα, με πολύ λίγο αέρα. Και όλα καλά. Τι κέφι, τη ζωντάνια, τη χαρά. Ξέχασα το τεφί μου στο αυτοκίνητο. Ωραία εβδομάδα. Ωραία, ξεκίνησε, Χριστέ. Γιατί ταλαιπωρούμε έτσι. Και λέω, μην ξεχάσω τον καφέ μου. Αλλά πού το έχω το μυαλό μου. Ξέρω πού. Μην πείτε. Καλά, ούτε εσείς ξέρετε. Επιτέλους ήρθα. Κάθε Δευτέρα θα έχεις καινούργια απόχρωση στα μαλλιά, πιστεύεις? Για να μην βαριόμαστε. Χθες άνοιξα την πόρτα του σπιτιού μου και ήταν ένα γυμνό μπροστά μου. Γυμνό. Ναι. Τι εννοείς γυμνό? Γυμνό τι λες και πάνω. Σου ζήτησε ζάχαρη. Όχι, ήθελα να πάρω το delivery. Κλιμεντίνη. Έλα, αγάπη. Μόνο νορμάλ άνθρωπο εδώ μέσα. Τι κάνεις, αγάπη? Καλά, εσύ. Καλημέρα. Καλά. Νορμάλ. Εσύ, αγάπη μου, είσαι η λατρεία μου, είσαι η τρέλα μου. Νορμάλ είναι η κοπελά. Που να ξέρω. Λοιπόν, την Πέμπτη αλλάζω μαλλιά. Τι εννοείς? Θα πάω να βγάλω αυτό το τέξτο να βρω τα άλλα. Α, καινούργια. Δεν θυμάμαι αν ήταν σειρά ή. Είναι ταινία η οποία διαρκεί 2,5 ώρες. Μιλάμε για το εκεί που τραγουδούν οι καραβίδες. Ακούς καραβίδα? Απ' την αρχή φαίνεται ότι η κλάμα θα ρίξουμε. Πολύ τηλεοπτική Ελένη. Μας κατέκα από τα φωτά. Γι' αυτό μου το είπες τώρα. Ναι, μην αγχώνεσαι. Πάμε πλατό. 9,5 ώρα, 10 παρά 25. Το ένα χέρι. Εγώ είμαι η μόνη αθώα σε αυτή εδώ την εκπομπή. Έχω γράψει δούκισα νομικού νομίζω. Ναι, το ήθελα να σου το πω χθες. Δούκισα σκέτο. Δεν μπορεί να το δείξει νομικού δύσκολα. Ότι εγώ πήγα να σε πω εσένα που σε λένε Γιώργο Κώστα και τον Κώστα του λένε Γιώργο. Ένα μπέρδεμο. Αυτά. Κατά τα άλλα, να πεις κάτι? Όλα καλά. Πράγματα που πας να πουλήσεις και αυτά που μας λες εδώ ότι έκανες στο Σαββατοκύριακο και λείπουν κάποιες ώρες. Κάποια κομμάτια, ναι. Άντε πες, λίγο θα κοιμηθείς. Λίγο τουαλέτα, λίγο να φας. Οι υπόλοιπες ώρες
Πού είναι? Έφερα όσα κομμάτια μπόρεσα. Θεός ξέρει τι έκανες. Εγώ γλύφω το... Τι να κάνω, χριστιανός, ό,τι μπορεί ο καθένας. Δεν άρχισε καλά αυτό το vlog. Όλου. Θέλω ένα φιλί. Τρουφά, κάνω κάτι σημειώσεις για την εκπομπή. Για την εκπομπή. Μέχρι την Πέμπτη θα είναι αυτό το vlog. Τώρα παίζεις και εσύ. Έχει πολύ ψωμί. Θα είναι κάθε μέρα εδώ. Εννοείται. Καλά, εσύ τώρα το μαθαίνεις. Αυτό σου επαφεύγει. Ήταν 2 μέρες το σου η κάμερα. Κάθε μέρα αυτό θα είναι. Μέχρι και την Πέμπτη. Η μέρα της μαρμότας. Θα σου πω μετά 3 η ώρα κάτι. Δεν σε αφορά, είναι κουτσομπολιό δικό μου. Μην ξεκινήσεις. Γιατί είμαι κρυός. Ναι. Με το οποίο θα γελάσει πολύ. Ναι, σ' ακούμε. Τι κάνεις, γράψτε παιδί μου. Ναι, τελειώσαμε και μείναμε μονάχοι. Εσείς δεν έχετε δει το νέο μου πρόγραμμα αυτό πώς πάει τώρα, θα τα δείτε όλα. Έχω κάτι στη μύτη. Ωραία φώτα έχει εδώ. Πάω τουαλέτα, γιατί πίνω πολύ νερό κατά τη διάρκεια της εκπομπής και καταλαβαίνετε. Και πάμε να αλλάξουμε. Εγώ με το βρακί. Δεν πειράζει, αυτά πουλάνε. Τώρα που θα δεθώ εγώ να δεις τι έχει να γίνει. Κοίτατε στα views και τα τιμολόγια να έρχονται και να... Τιμολόγια! Μαρίνα, θα κάνουμε feeling! Κάναμε την Παρασκευή, θα κάνουμε και αύριο. Αύριο είναι ωραία μέρα. Είναι δυνατόν να μην μου έχεις ένα φορτιστή? Τι ζήτησα? Κοροϊδεύει. Έχει φορτιστή! Το καλό το κορίτσι, εσύ μην τυχόν για εξυπηρετήσεις. Πάτε τίποτα. Είμαι εδώ στον πύργο Αθηνών. Δείτε τι ωραία θέα που έχει. Φανταστική θέα. Εδώ. Έλα να περάσει. Θέλω να γίνονται όλα ζωντανά. Μπροστά στο εγώ έκπληκτο κοινό. Έχω έρθει να κάνω το λέιζερ μου, την αποτρίχωσή μου. Πάμε. Λοιπόν, πάμε. Δες εδώ χαρά. Τι είναι τα παιδιά τα χαρούμενα. Στην Προεδρική, μία να σου, μόνο αυτό αξίζει. Έτσι. Για ευνόητους λόγους δεν μπορούμε να έχουμε ανοιχτά τα story. Για να μην με βλέπουν από απέναντι, ποιος ο Θεός θα με δει από απέναντι. Γυμνή. Άντε να δούμε τι θα ζήσουμε και σήμερα. Όλα καλά. Σε ποιο κομμάτι? Ναι ή όχι? Καλά. Δεν με πείθεις? Όχι αλήθεια. Δεν θέλω να είμαι πολύ εκδηλωτική για να μην χάσω το πράγμα. Καταρχάς σήμερα δεν είμαι όμορφη. Καλά. Ναι, δεν πειράζει. Εδώ τι έχει πάθει αυτό? Α, έφυγε. Λοιπόν, άντε. Δίνομαι τώρα. Αποτρίχωση done. Παίρνω το καφεδάκι μου, που μου πολύ αγάπη μου φέρνει τα κορίτσια, και πάμε να συνεχίσουμε τη μέρα μας. Εν τω μεταξύ, το πρωί είχε διανόητο κρύο κτλ. Με τα φούτερ, τώρα έχει ζέστη, αλλά θα ξανακριώσει ο καιρός. Πάμε παρά το αυτοκίνητο από το πάρκινγκ και φύγαμε για Γλυφάδα τρέχοντας. Γιατί έχω ψυχολόγο. Ό,τι περιμένω τις τελευταίες 3 εβδομάδες που κάνω session μια στο τόσο. Σήμερα όλα μου τα ραντεβού είναι στον Πόντο. Στο λεπτό προλαβαίνω. Επιτέλους ήρθα λίγο γήπεδο. Κάνω προπόνηση με την Τάρα. Ούτε δεν έχει έρθει. Τέλος πάντων. Με κοιτούσαν αυτές οι κυρίες και ήταν φάντασμα. Τέλος πάντων. Πάω να τρέξω, παιδιά, ειλικρινά. Κάντε προπόνηση. Ό,τι θέλετε, αλλά κάντε. Ξεβάφτηκα όπως βλέπετε. Ψυχολόγος πήγε πολύ καλά. Μονοθεματικό το session. 1,5 ώρα έλεγα ένα όνομα. Τέλος πάντων. Για καλό είναι όλο. Πάτε. Πάμε τώρα να τρέξουμε. Προπόνηση τελείωσε. Και είναι η αμήχανη στιγμή που έχω γίνει πια με όλους τους επαγγελματίες που συναναστρέφομαι. Από ένα μετά περνάει σίγουρα σε άλλη φάση. Μου λέει δεν κάνει λίγο πιο αργά, της λέω δεν γίνεται. Πεινάω. Πάμε να φάμε τα σουβλάκια. Σουβλάκια από Λάρισα και πάνω. Από Λάρισα και κάτω καλαμάκια. Γιατί είπα θέλω να φάω καλαμάκι κοτόπουλο, λέμε μου ακούσαν Θεσσαλονικής. Κάνει κρύο φυσάει, γι' αυτό έχω βάλει την κουκούλα για να μην κρυώσω. Και φύγαμε. Παίρνουμε τα σκουπίδια μας να τα πετάξουμε. Γιατί οι διάφοροι που έρχεστε εδώ πέρα δεν σέβεστε το χώρο. Αυτό δεν είναι για πέταμα, δεν είναι για να τα αφήνουμε εκεί. Και ότι βλέπω και από τσίχαρα στο γήπεδο. Πραγματικά. Πεινάμε. Κανονίζει τα πάντα. Έχουμε πάει μυθικά. Δίντα, μπράβο, γιατί εσύ τα παρέγγειλες όλα. Μπράβο. Θα μας πεις κάτι? Μπράβο, Δίντα. Πολύ καλές επιλογές. Τέλειο, επιτέλους Στάνιαρα. Στάνιαρα, επιτέλους. Καλημέρα. Μια καινούργια μέρα ξεκινάει σήμερα σε αυτό το vlog στο Nanshu TV και πάμε να τη ζήσουμε παρέα. Έχω πάρει ήδη τον πρώτο καφέ, γιατί κάποιες φορές παίρνω και πρώτο καφέ πριν πάω να πάρω τον πρώτο καφέ. Γιατί έτσι γουστάρω, τέλος πάντων, δεν είπα γιατί. Γι' αυτό. Πάμε τώρα να φύγουμε. Ωραία, έχετε μια ντερλίκα. Εύχομαι σήμερα να περάσουμε υπέροχα και να έχω ωραία, νέα, ευχάριστα πράγματα στο κινητό μου.
Κρέμεση είναι, τι είπες λες εσύ για να... Τι λέτε ρε παιδιά, θα με τρελάνετε τώρα. Κρέμεση, Νάση, όχι, έχεις δίκιο, όχι. Στο βιντεάκι που είδα έχει ένα άρωμα, ξεκάθαρο. Λοιπόν, αυτή είναι story of my life. Αυτή η κίνηση, παιδιά. Ακινητοποιημένη, αυτό είναι το καθημερινό. Αυτό συμβαίνει αν αργήσω να φύγω 2 λεπτά. Αυτό, τέλος πάντων. Καλή καρδιά. Συνεχίζουμε. Πήρα το γιαουρτάκι μου, το δεύτερο καφεδάκι μου, το οποίο θα το πιω σε ένα 20 λεπτό και τα λοιπά. Ξεκινάει η κατανάλωση. Υπάρχει πρόγραμμα, δεν πάμε στο κουτουρού. Υπάρχουν στάνταρ πράγματα εδώ, τα νύχια. Σήμερα έχω τη φάση τραγικό, ούτε αν τα βλέπω δεν θέλω. Κοπέλα μου, δεν την δει. Είναι οι άλλες. Περίμενε. Είσαι ύποπτη. Ναι, λέει και γελάει. Μόνο ξυπνάμε. Να είμαι πανέξυπνη. Έχεις μοιοπία και το ξέρεις. Τι λες μου, δεν έχω μοιοπία. Όταν βγαίνει ο άνθρωπος στο κεφάλι. Με βολεύει να κάτσω έτσι. Τι βιάζεσαι. Δεν βιάζομαι κούκλα μου, σε κυνηγάω να σε βάλω. Σιγά το κυνηγητό. Δεν φτάνει που σας λέω τα προσωπικά μου και γελάτε και περνάει η ώρα σε ευχάριστα. Δεν μας έχεις πει και τίποτα, σιγά. Τόση ώρα λέει ιστορίες και γελάτε. Όχι, θα πας να κάνεις σπελματογράφημα λέγεται αυτό. Το σπελματογράφημα τώρα πού κολλάει στην κουβέντα μου. Σπελματογράφημα. Εσύ κοπέλα μόνος πρέπει να σκέφτεσαι. Όχι κούκλα μου. Σπελματογράφημα. Έχω βγάλει πάτους. Έχω πάτους. Έχεις πατώ. Όταν γίνεσαι είσαι έξυπνος άνθρωπος, τέλος. Ναι. Το θέμα είναι να με σε δόθουμε εκείνη την ώρα. Τι να κάνω τώρα, Κάνε στην άκρη λίγο την εξυπνάδα σου εκείνη την ώρα και μετά ξαναβρες την Ξαναβάλω μετά. Έτοιμη είσαι τώρα. Βοήθεια. Καλημέρα, είστε για την αναμονή. Κάνω skip the line και μπαίνω. Διώξτε τους όλους τους απ' έξω που περιμένουνε. Να φύγουνε. Nancy the Star. Να φύγουν από εδώ. Εδώ με έχει με τα καρτελάκια του κουτιού και από κάτω. Άγρια. Και μαθητρία. Θα τα βάλω αύριο. Όταν βγει το vlog θα τα έχετε δει. Θα τα έχω φορέσει. Ρία, βάλε τη φωτό. Να δούμε το look. Και το σημερινό. Το αυριανό. Επίσης φοράω διαφορετικά. Να βγω με διαφορετικά. Η ίδια εταιρεία είναι. Εσύ βγαίνεις. Το ξέρω τι. Φαντάζεσαι. Είμαι σίγουρη, δεν φαντάζομαι. Πιστεύεις με κολακέρι? Ναι, πολύ! Θες να δοθείς? Να δοθώ? Είσαι προσδόσιμο? Όχι, όχι, είμαι δόση. Δεν θες να δοθείς? Είμαι οκ. Εντάξει, είσαι δοσμένη. Βεβαίως. Εντάξει. Κάνω vlog, δεν ξέρω αν σε έχω ενημερώσει. Αλήθεια. Ναι, σου έχω Είμαι πει ερωτευμένος το με την Άνση. Σε repeat, είμαι ερωτευμένος με την Άνση, είμαι ερωτευμένος με την Άνση. Δεν με νοιάζει κανένας πάνω στο λάχος, θα τον φάω. Αυτό το έχεις δει? 1, 2, 3, είναι μια χαρά. Το δικό μας το έχεις δει, να το δικό μας βάλεις. στο σπίτι σε άλλος νοικιάστηκε. Θα το βάλεις στο δικό μας που γυμναζόμαστε μαζί. Γιατί δεν λες στον κόσμο τι κάνουμε μαζί. Ορίστε. Ναι. Vlog είναι, ναι. Ναι, αμέ. Τι δουλειά έχεις? Τι λέω. Στο vlog μου θα έπρεπε να πρωταγωνιστείς. Σαν φίλος, γείτονας. Σαν σχέση μου. Λαμπρό, πιστεύεις ότι με τον Πάνο ταιριάζω ερωτικά? Ερωτικά πρέπει να είστε κάθε μέρα ο ένας τον Πανάσκελο. 3 φορές μαζί. Πάνω ένας τον άλλο κάθε μέρα. Α, στον Πάνο Βλάχο αναφερόμουν, βρε. Το λάθος. Στον Πάνο Βλάχο. Μας μπερδεύουν συχνά, είναι αλήθεια αυτό. Μοιάζουμε λίγο στα παλιά. Άλλαξα μπαμ και φεύγω από το κανάλι γρήγορα. Δεν έχω γύρισμα. Δεν ξέρω αν θα έχω μπαταρία να σας το δείξω αυτό. Δεν μπορώ. Αλλά ελπίζω να έχω. Αυτά. Πάμε. Ευτυχώς είσαι τυχερός γιατί έχω μπαταρία. Εδώ κοιτάμε. Και κοιτάμε. Μπορείς να πεις ό,τι θέλεις. Είναι στο YouTube ελεύθερο. Εγώ θέλω να πω ότι είσαι φίλος μου 100 χρόνια. Είσαι τόσο μεγάλη, Εντάξει, από μικρή. Με γνώρισες μικρή, αλήθεια είναι αυτή. Σε γνώρισα στο δημοτικό. Σταμάτα, βρε. Και κυκλοφορεί στο καινούργιο σου βιβλίο. Το Μπάσταρ. Μπασταρδάκι. Το αγαπάμε το μπασταρδάκι. Βλέπεις ότι μας βίνει το σήμα της μπαταρίας? Βλέπω. Αυτό ήταν. Τελειώσαμε. Ναι. Παρακάτω. Νούμερο, μπασταρδάκι. 20. Έχασες ένα. 21. Σοκ. Είναι πολλά τα χρόνια μένιο. Ναι. Έχω φροντίσει την μπαταρία οριακά για να συνεχιστεί αυτό το vlog, για να έχετε λίγη χαρά στη ζωή σας, την οποία ψάχνω εγώ. Και θα πω τώρα το γιατί με κοιτάνε μισό λεπτό. Πολύ περίεργο να κάνεις vlog. Το 2024 είναι κάτι καινοφανές. Επανέρχομαι με ένα καφέ, όλα είναι καλύτερα. Πάω για νύχια και βρήκα να παρκάρω. Εκεί που βρίσκω να παρκάρω, κλείνει τη θέση τη μισή ένα τεράστιο φορτηγό courier. Και είναι και η εταιρεία που λατρεύω. Και ξεκινάω να κάνω μανούβρες για να παρκάρω. Έχω σχεδόν παρκάρει και έρχεται ο υπάλληλος της courier. Του λέω θα φύγετε? Μου λέει σε λίγο.
αυτό. Δεν βλέπετε ότι κάνω μανούβρες για να παρκάρω, για να πάρετε το αυτοκίνητο όσο το πάτε λίγο πιο αυτό. Και με κοιτάει με τα κουτιά στο χέρι. Του λέω ότι παρακολουθείτε εμένα να παρκάρω τύπου θέαμα και δεν μετακινείτε για να με βοηθήσετε. Πώς να το χαρακτηρίσω? Ή εγώ δεν μιλάω ελληνικά. Σωστά, κατανοητά, ευχαριστώ. Ο κόσμος έχει λαλήσει τελείως. Είναι κάτι οριστικό. Το ανακοινώνω τώρα εγώ. Και συνέχισε να με κοιτάς που εγώ πάρκαρα, κατέβηκα, έφυγα. Είμαι με το φούτερ πάνω, κρυώνω, κάτι στο γιονάρα. Για το πεντικιούρ. Τώρα σιωπή γιατί βλέπω να περνάω και κάτι λέω και θέλω να ακούσουν τι λέω. Τέλος πάντων, εγώ φταίω που κάνω vlog. Δεν είστε εσείς τρελοί, εγώ είμαι. Πάμε στα κορίτσια, στα νύχια. Είμαι εκνευρισμένη και μόλις μπήκα εδώ μέσα ηρέμησα. Έτσι. Περίεργο πράγμα. Πάω να παρκάρω εκεί απέναντι που βλέπεις τώρα και είναι ένα τεράστιο φορτηγό courier και του λέω: θα φύγετε, μου λέει σε λίγο. Το να φύγετε τώρα για να με βοηθήσετε να παρκάρω, δεν το σκεφτήκατε. Σωστά. Τίποτα, έκανα 10 μανούβρες και πριν με κοιτούσε. Του λέω: θα με κοιτάξει να παρκάρω. Αν πήρα το δίπλωμα. Πες μας τα χρώματα του χειμώνα. Τα χρώματα του χειμώνα. Λονδίνο θα πάμε. Θα πάμε λίγο. Γίνεται χειμώνας χωρίς Λονδίνο. Πάμε τα χρώματα. Λοιπόν, τα χρώματα είναι βαθύ σοκολατή. Αλήθεια. Αυτό να κάνω στα χέρια δηλαδή. Α, ωραία. Αλλαγή. Βαθύ σοκολατή. Βαθύ σοκολατή. Τι διαφορά έχει από το κανονικό σοκολατή το βαθύ? Είναι ένα πιο βαθύ που έχει λίγο κόκκινο μέσα. Μ' αρέσει. Και λίγο βαθύ πορτοκαλί του φθινοπόρου. Με μία δόση τριχρωμία πάει προς χειμώνα με λίγο γκρι. Τι! Με τη μοιραλάκια δεν είναι συγγένεια. Όχι, αλλά θαυμάσια. Θα μπορούσες. Άντε να δούμε. Περιμένετε, μείνετε συντονισμένοι, να δείτε τι χρώμα θα είναι αυτό το βαθύ σοκολατή. Όχι, φορεμένο του είναι πάνω μου. Έχω βάλει για πεντικιούρ προς το παρόν να ηρεμήσω λίγο. Τελικά έγινε αυτό το χρώμα, το οποίο είναι το κανονικό σοκολατή. Γιατί το άλλο, θέλω σε παρακαλώ, αν έχεις την καλοσύνη, να φέρεις το σοκολατή το βαθύ που πρότεινες. Γιατί αυτό είναι το σκατουλί, δεν είναι το. Θέλω να μου πείτε εσείς τι χρώμα είναι αυτό, γράψτε με τα σχόλια. Το έχω κάνει ειλικρινά το αγάπη, είναι τέλειο. Είναι φθινοπορεινό προς χειμερινό εδώ. Είναι τέλειο. Με σοκ. Δείξε τι έκανες, Περίμενε, κάτσε και τι. Έκανα αυτό που είναι καταπληκτικό, αυτό το σοκολατί. Αυτό κάντε. Εν τω μεταξύ τώρα βλέπεις το λευκό που με έκλεινε και ευτυχώς φεύγει. Ήμουνα έτοιμη για καυγά. Βλέπεις κάτι το λευκό? Με τα αλάρμ. Φίλε και έλεγα, δεν μπορεί, δεν θα με τσαντήσετε κι άλλο σήμερα με τα αυτοκίνητα. Δεν γίνεται αυτό. Το λευκό που με κλείνει. Αυτό. Δεν με λυπάται κανένας. Έχω ένα απλό basic κόκκινο και εσύ έχεις όλο το φθινόπωρο στην Γιατί το κάνουν επίτηδες, γίνεται επίτηδες. Θέλετε εσείς να γελάτε και λέτε πάτε να την κλείσετε, να την εκρεβρίσετε. Ευτυχώς είναι μέσα. Εντάξει, δεν θα έχουμε ντράβαλα. Και είναι και ωραίο παιδάκι. Εντάξει. Τον φώτισε ο καλός Θεούλης και ήταν εδώ. Διαφορετικά. Ωραία, είσαι και ωραίος. Πανάθεμά, είσαι και ωραίο κομμενάκι. Πάμε σούπερ μάρκετ. Έχω να κάνω και τυρόπιτα. Σήμερα μου έχει έρθει έμπνευση. Λοιπόν, είμαι σπίτι. Ετοιμάζω την τυρόπιτα. Έχει μείνει λίγο. Δεν σας ακούω τώρα αυτά που τα λέγω, δεν τα ακούω γιατί ακούω φέρι. Αυτό ακούω τώρα. Ναι. Οπότε προχωράω με τη συνταγή. Μήπως έβαλα λίγη γέμιση. Μου φέρομαι όπως τον παλιό καιρό. Και την αγάπη σου την έχω δεδομένο. Ωραίο έγινε, μπράβο μου. Νεύσεις μου μέσα πνίγομαι και σε παραμέλω αφιερωμένο. Κι είναι το πρόσωπάκι σου συνεφιασμένο. Στο έχω πει τώρα τελευταία ότι είσαι πιο ωραία από ποτέ. Η τυρόπιτα. Στο έχω πει τώρα τελευταία ότι είσαι πιο ωραία από ποτέ. Γράφει τόση ώρα, τέλεια. Έλα η τυρόπιτα, φούρνο. Και τώρα λίγο να καθαρίσω αυτό το χάος που επικρατεί εδώ, γιατί δεν μπορώ. Εγώ το καταχαίρομαι το τυνιχτώνει. Αχ, δεν με λυπάται κανένας. Ωραία. Το τυνιχτώνει έτσι νωρίς. Και μετά το μασαζάκι θα πάω να φάω τη τυροπιτούλα και θα κοιμηθώ. Μιλάμε για ξέφρενη ζωή, όχι αστεία. Να σας κάνω και μία μέρα ένα break από τις τρέλες. Δεν θα πάθω τίποτα. Πάμε τώρα στο Sun Cave, στη φίλη μου την Έλενα. Να στρέψουμε τέλεια. Είσαι ένοχη. Είμαι ένοχη, αλλά είμαι άβαυτη ένοχη. Τι έχουμε vlog? Ναι. Τι κάνουμε στην ημέρα μου? Τι κάνω στο τετραήμερο, γιατί ο κόσμος θέλει να δει ψωμάκι. Ψωμάκι? Ναι. Πολύ ψωμί. Θα δούμε πάρα πολύ ωραίο
πράγματα. Γιατί φωνάζει ρε μέσα κόσμο? Δεν έχω κόσμο. Άδεια! Πες μου κι άλλα. Ναι, πόσο καιρό σε παρακαλώ να βρουν μία ώρα που είσαι πλήρης? Ναι, εσύ αυτές που είσαι ταλαντούχη και πετυχημένη. Αυτό. Εγώ τα λέω, ναι. Άμα δεν είστε έξαλλοι να έρθετε για να ηρεμήσετε, θα σας κάνει έξαλλος η Έλλα, μην στεναχωριέστε. Θα σας πει δύο κουβέντες, θα σας πρίξει και θα σας κάνει τα νεύρα κοζίγια. Μετά θα σας χαλαρώσουν. Σιλάνς. Λοιπόν, κάτσε να πω εγώ. Θα μπεις και εσύ μαζί μου? Όχι. Τι άλλο θα ζήσω? Γεια σου, αντίο. Αχ, ναι. Ό,τι καλύτερο. Εντάξει, δείτε εδώ. Τώρα μετά από αυτό το πράγμα, το μόνο που θέλω να φάω τυρόπιτα. Να κάτσω να δω Netflix. Καταλαβαίνετε την απόλαυση. Το μαλλί μου θα θέλει λούσιμο αύριο. Όχι. Έλα, ώρες λέγια. Σπιτάκι μου. Χαρά που έχω εδώ τυροπιτούλα. Έβαλα ένα μικρό κομμάτι για μένα. Αχ, λοιπόν, τρώω, κοιμάμαι και τα λέμε το πρωί. Να φύγει από μέσα μου όλη αυτή η ένταση και η κούραση. Και κάνει και κρύο, θα ανοίξω και το φυσικό αέριο νομίζω. Πουλάκια. Καλημέρα. Τρίτη μέρα σε αυτό το vlog στο Ramso TV και θέλω μόνο να δείξω το πριν, γιατί θα φύγω τώρα για δουλειά, είναι 7 και 5 νομίζω η ώρα, 7 και 10. Να δείξω το πριν του χαλιού, γιατί το χαλί σήμερα θα μπει επιτέλους, γιατί πιάσαμε κρύο. Το πριν. Αυτή είναι η καθημερινότητα, ακινητοποιημένη και πίνω τον πρώτο καφέ μέχρι να φτάσω στο δεύτερο. Είναι κάτι απαραίτητο τελικά, αλλά ξυπνάω εύκολα και γρήγορα, μην το έχετε έννοια. Πριν λίγο σήμανε συναγερμός εδώ πέρα. Πέρασε ένας φωτογράφος. Τράβα μια φωτογραφία. Λέτε να ξαναπεράσει ο φωτογράφος. Στο πέμπτο. Ωραία. Τέλεια. Εδώ το χιούμορ είναι προαπαιτούμενο για να σε προσλάβουν. Σου αρέσει εκεί? Καλύτερα. Το κουκλάκι και το αυτό. Αύριο θα είναι το βαμμένι. Αύριο είναι τελευταία μέρα του vlog. Προλαβαίνεις, δεν προλαβαίνεις? Προλαβαίνω. Πήγαινε δίσου και πήγαινε κάτω. Το γιαούρτι. Δεν πάει κάτω. Κάνεις βόλτες. Να έρθει εδώ, δεν θα πάω εγώ, να έρθει να με βρει. Γιατί έχω φιλιό στον κολοκυθά. Στον κολοκυθά μου. Λοιπόν, την τσάντα μου, το πρωινό μου, τον καφέ μου. Καλημέρα. Θα το βάλουμε και αυτό. Έχουμε εδώ πιθανές λύσεις. Αυτή την πότα. Φέρε και το άλλο το παπούτσι. Καλά, αυτή την πότα τη θέλω να την πάρω. Το ξέρω. Που έχω την ίδια σε τέτοιο. Και εγώ την ήθελα, δεν ήθελα μόνο. Γιατί μου φοράς? 41. Έλα να σε βλέπει ο κόσμος, ή ακούγεται μια φωνή γενικά. Σκύψε. Αυτή ήταν με το 41, αυτό το καβλέτο. Αυτό τώρα ούτε καν θα το βάλω. Ούτε καν. Όχι χρυσό μου, αυτό είναι το... Καλά. Γλίτσα. Εγώ θα με φάσονα, τώρα δεν ξέρω ο κόσμος. Αυτά να τα κρατήσω να μην τα γυρίσεις καν. Πόσο κάνουνε? 50 ευρώ! Ναι ρε μα, τζάμπα. Καλά, δεν είναι και φθηνά για στρατιβάριους. Κρατάνε. Έχω λεπτομέρεια, δες εδώ λεπτομέρεια. Αυτό πληρώνει. Αυτό! Έχω πάρει στρατιβάριους κάτι μποτάκια 15 Αύγουστο. Χειμερινά, ήταν φθινοπορεινά. Πόσα χρόνια τα έχεις? 5. Και όλοι με ρωτάνε τι είναι. Έχω sharp eye στα ψώνια. Λοιπόν, βάλαμε αυτό. Τι έπαθες, τι είναι? Τίποτα, είναι κάτι καλό. Είναι κάτι καλό, λοιπόν. Γιατί δεν έχει και χαρά σε όποιον την έχει. Ναι. Δεν έχεις δει τον φωτογράφο της ζωής. Έχει σημάνει συναγερμός εδώ πέρα. Ψάχνω τη ζωή. Όχι. Αλήθεια. Ο φωτογράφος της ζωής. Πού είναι ο φωτογράφος? Όχι, δεν διανοείσαι. Να μας δώσει. Πάμε να τον βρούμε. Λίγη ζωή. Καλό. Θέλω το αυθόρμητο. Πού πήγανε όλες? Πήγανε. Άματσερ. Θες να μου κάνεις κάτι? Θέλω να σου κάνω λίγο εδώ μπροστά. Όχι, δεν θέλω εγώ. Δεν θες εσύ, είσαι κούκλα και τσακπίνα, μπορείς να κατέβεις κάτω να φωτογραφηθείς. Θα κατέβω ρε φίλε, θα κατέβω. Πάω. Σκρομπόλα, πώς με βαθμολογεί σήμερα? Η τελική σου εμφάνιση. Ναι. Η τελική είναι, Γιώργο μου, η τελική. Είναι προεορταστική. Μάλιστα. Πού μπεκρόπνες χθες το βράδυ, Γιώργο μου? Μην τα λες αυτά στα social και νομίζω Ποιο social, ότι YouTube? έχω βίο αβίωτο. Συγγνώμη, αυτό
έχεις, στο stories το δείχνεις. Δεν ξέρω αν το έχεις καταλάβει, αυτός είναι ο βίος σου. Αυτό είναι. Ένα κοκτέιλάκι θα με πεις. Το τι έγινε στην πορεία δεν το ξέρουμε. Πήγαμε για ύπνο. Ήπιες ένα ποτό και πήγες σπίτι. Ναι. Ορκίζεσαι. Πες ότι είμαι καλό παιδί. Άλλο το ένα, άλλο το. Ορκίζεσαι. Δεν ορκίζομαι. Α, καταλάβατε. Ψέμα μόνο. Παντού. Κατέβηκα κάτω για να δω το φωτογράφο, ο οποίος. Μ' ακούς, δεν θα τα πω. Ο οποίος είχε λίγο ύφος και λέω: όχι, χασέ μου. Όχι. Πρέπει να update με το φωτογράφο. Κατέβηκα κάτω, πήγα, του είπα κάτι, αν το βρήκε εύκολα στο στούντιο. Γιατί εμένα ρώτησε πόσο πέσει στο στούντιο, δεν το έχω το μυαλό μου. Και μου λέει: ναι, ευχαριστώ. Βρε, αγοράκι μου. Δεν μιλάνε έτσι στην Άνση. Στην Άνση μιλάνε αλλιώς. Γιατί διαφορετικά θα γνωρίσεις την απαξίωση και μετά θα μου λέτε έχεις ύφος. Αυτό είναι. Καλά, έχουμε δει κι άλλους μικρούς. Δεν ξέρω, δεν έχω κατέβει. Λοιπόν, τέλος πάντων, αλλάξαμε ρούχο. Γιατί μου έκανε καλύτερα αυτό το μαχαίρι. Και ρώτα και χρώμα. Με φωτίζει καλύτερα αυτό. Α, εδώ θα κάτσω. Λιώνεις, θα σου έλεγα τώρα. Άλλοι λιώνουν για μένα, Κωνσταντίνα. Ναι, εγώ είμαι λίγο σαν ένα τύπο τράπερ σήμερα. Έχεις δει ποτέ τράπερ με Λακόστ? Κάτι φλακίες φοράνε. Ψάχνω ένα πολύ συγκεκριμένο πρόσωπο σε αυτό το κανάλι, δεν θα αποκαλύψω το όνομα. Και ψάχνω να βρω που είναι. Απλά να σου πω κάτι. Επειδή τον είχα πετύχει το καλοκαίρι, είχαμε πάει με το σκάφος μια μονοήμερη και τον πέτυχα εκεί που πήγαμε. Πολύ ύφος, αγάπη. Να ηρεμήσουμε λίγο. Κότσα και με χαιρετούσαν άλλοι κι άλλοι. Άλλα πίστευα. Και αυτό και το υφάκι. Ποδόλες να είναι. Πάμε μια βόλτα. Κάνουμε ένα. Να δούμε τον κολοκυθά. Τι κάνει? Άλλους χώρους. Τι κάνει ο κολοκυθάς? Χαθήκαμε. Πάμε στην ενημέρωση. Ελάτε να δείτε την ενημέρωση. Τίποτα, τελικά η ψυχαγωγία μας είναι καλύτερη. Ορίστε, τα βλέπεις, μας ανοίγουν τις πόρτες στην ψυχαγωγία. Είναι καλό. Ευχαριστούμε. Τάσο Ντουγκά, ήρθε η μεγάλη στιγμή για τη ζωή σου. Καταξιώνεσαι. Είσαι στο vlog μου, χρυσέ μου. Α, ναι. Τι. Άντε, καλή μας αρχή. Θα έχουμε και συνέχεια. Μόνο στο φέρι. Μόνο για το φέρι, μέχρι. Για σε για το φέρι σε έχω. Είσαι το date μου για το φέρι. Fairy date. Δεν θες? Θέλω. Μαζί σου. Και δεν με νοιάζει. Αυτό είναι οργυρός. Πες ότι είμαστε στο break, πες κάτι. Όχι, τώρα είμαστε στην αποφώνηση. Ναι, αλλά είμαστε σε break τώρα. Σε break και πάμε για αποφώνηση. Και φύγαμε για τελικό. Και φύγαμε για τελικό και. Η προσγείωση θα μας απογειώσει. Μπράβο. Οπότε μην πεις που θα πάμε μετά από εδώ. Πού θα πάμε, εγώ έχω ξέρει. Όχι, ξέρεις, μετά τη συνέντευξη. Πουθενά δεν έχουμε να το πουλάει ωραία. Εδώ, ο Οδυσσέας πάρα πολύ απασχολημένο, super busy. Είσαι στο vlog μου. Ναι. Ναι. Τι τιμή και τι χαρά είναι αυτή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είμαι στο vlog σας και φαίνομαι και θα εμφανιστώ εκεί πέρα. Κοροϊδεύεις, ρε. Όχι, χαρά μου και τιμή μου. Τώρα φεύγω από το κανάλι, 4:30. Πάω να πάρω τα courier που δεν πήρα από χθες που έπρεπε. Και σήμερα ένα άλλο που μου έρχεται. Τόμα, έχω ένα κεφάλι καζάνι, δεν υπάρχει. Αλίμονο. Έλα! Θα λέμε σε λίγο. Τι γίνεται? Έλεγα, γιατί μετά χτύπησε το τηλέφωνο και ότι σήμερα είναι η μέρα ποιος θα μου πει την κοτσάνα του να τον πάρει και να το σηκώσει. Ποιος θα είναι ο τυχερός αυτός, δεν ξέρω. Βάζω λίγο την κάμερα εδώ, γιατί ταυτόχρονα έχω να ψήσω και τα μπιφτέκια. Μπορεί που δεν φέρομαι. Πολύ λογικό να φάμε και κάτι. Λοιπόν, Θεέ μου. Πάλι καλά που υπάρχουν έτοιμα μπιφτέκια σε αυτόν τον κόσμο και τρώμε κάτι εύκολο και γρήγορα. Μπήκε και το χαλί, το δείξω τώρα. Είμαι πολύ χαρούμενη για το χαλί που μπήκε. Ψυχραιμία. Και θα σας κάνω και ένα unboxing, έτσι, γιατί είστε καλά παιδιά και μου ήρθαν κάτι πράγματα, να τα δούμε μαζί. Λοιπόν, ας βάλω το αυτό. Να ψηθούμε. Μπιφτέκι έτοιμα. Κοτόπουλο είναι το μπιφτέκι. Πάω τουαλέτα, κατουρίσω. Too much information και σας κάνω το unboxing τώρα. Το Νάνση Παραδισάνου θα έπρεπε να είναι ποινικό αδίκημα πια. Δείτε εδώ. Παραδισάνου. Παραδισάνου, βλέπετε. Δεν με αναγνωρίζει καν η κάμερα μόλις λέμε Παραδισάνου. Παραδισάνου ήρθε. Είχα και πονοκέφαλο το πρωί και όλα μαζί, αλλά έχω ωραίο μαλλί και μου αρέσουν. Πώς να το κάνουμε? Καθίστε λίγο να ανοίξω. Πολύ ωραίο πακέτο. Από κονταλί. Serum, τώρα θα δείξω. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραία όλα. Πολύ χρήσιμα. Μπράβο. Και πάμε να ανοίξουμε το επόμενο πακέτο, το οποίο το έχω παραγγείλει εγώ και είναι μια τσάντα. Μια καθημερινή, ήθελα μια μαύρη για όλη τη μέρα. Μισό. Την ανοίγουμε μαζί, δεν την έχω ανοίξει. Αποθερίσα. Ωραία.
Πάρα πολύ ωραία. Φανταστική. Ωραία. Στο μέγεθος που την ήθελα. Και πριν σας αφήσω για τώρα, γιατί έχουμε πολλά ακόμα, έχουμε το χαλί. Χαλί. Καλό μας χειμώνα, επιτέλους. Άντε, τα λέμε σε λιγάκι. Για να κάνω το vlog πρέπει να έχω και κάμερα, την οποία την ξέχασα σπίτι, γιατί φόρτιζε και γύρισα σπίτι να την πάρω και ξαναφεύγω. Καλά πάει και αυτό. Σήμερα η μέρα είναι υπομονή. Αύριο είναι μια άλλη μέρα. Πάμε θέατρο με την Ελένη τώρα, on my way, για κέντρο Αθήνας. Ελάτε μαζί να διασκεδάσουμε παρέα. Θα πάρω μηχανάκι μάλλον. Φαντάζεστε θα πάρω μηχανάκι, τέλειο. Ό,τι να είναι. Έφτασα πολύ γρήγορα. Κέντρο Αθήνας. Πάρκαρα, νόμιμα. Έβρεπε το ειστηριάκι μου. Γιατί έχω μισή ώρα μέχρι να πάει 9 και να μην χρειάζεται να πάρκινγκ. Πάω να βρω που είναι το θέατρο, γιατί δεν έχω ξανάρθει στο θέατρο Θησίων. Σας είπα ότι έχω να πάω θέατρο με την Ελένη. Έχουμε πει κάθε Τετάρτη να πηγαίνουμε θέατρο. Είναι η νέα μας συνήθεια. Είμαστε πολύ θεατρόφιλες. Δεν το λέω γελώντας, το εννοώ. Πάω να πάρω τα εισιτήρια, γιατί η Ελένη έρχεται. Θα αργήσει. Εντάξει, 9 παρά είχαμε ραντεβού, είναι 8 και 20. Τι να κάνω που είμαι τόσο γρήγορη και βρήκα εκεί να παρκάρω. Και πάω λίγο να δούμε Ακρόπολη, να δούμε λίγο Θησίο. Θα θέλατε? Γιατί να μην θέλετε. Πήρα τα εισιτήρια. Έχουμε ακόμα πολύ χρόνο, οπότε πάω μια βόλτα στο κέντρο της Αθήνας που είναι υπέροχο αυτό το κέντρο. Υπέροχο, υπέροχο. Και δεν το περπατάμε συχνά και εύκολα. Μα δεν είναι φανταστική Αθήνα. Και δεν χορταίνεται. Ότι με κοιτάνε όλες και με τουρίστες. Λογικό. Η παράσταση ήταν συγκλονιστική. Λεγόταν το πιο όμορφο σώμα που έχει βρεθεί ποτέ σε αυτό το μέρος. Και δυστυχώς τώρα που θα βλέπετε αυτό το vlog δεν θα παίζετε πια η παράσταση, γιατί ήταν μέχρι τις 3 Νοεμβρίου. Αν το έχετε δει, καταλαβαίνετε. Το αναφέρομαι. Φανταστικό. Γενικώς ο Αργύρης Ξάφης, επειδή φέτος ανεβάζει κι άλλο μονόλογο. Αν το δείτε, μην το χάσετε. Λοιπόν, εγώ πάω για ύπνο, σπιτάκι. Καλή νύχτα. Τα λέμε αύριο στην τελευταία μέρα αυτού του vlog. Bye! Βάζω το κλειδί στη μίζα και ακούω σώτη. Πώς πιστεύετε θα πάει η μέρα? Θα το μάθουμε στο τέλος της. Και σαν τη στάχτη με σκοτάς, σαν το αλκοόλ που με σουρώνεις, σαν σκουπιδάκι με πετάς, σαν το τσιγάρο με καταστρέφεις. Το μυαλό μου έχει κολλήσει σε σένα πάλι που αγαπώ. Είναι και ο Ουγγαρέζος είναι κάτω. Δεν ενδιαφέρεσαι αν ζω, σαν το τσιγάρο με καταστρέφεις και σαν τη στάχτη με σκορπάς. Έφτασα κανάλι. Θεούλη μου, πόσες ώρες αυτό το τιμόνι. Το πριν και θα δούμε μετά το μετά. Έτοιμη είσαι? Δεν βάφτηκες σε χρυσό μου, να βγαίνεις όπως θέλεις. Γιατί μας ζαλίζεις. Καλά, έτσι ξύπνησα. Woke up like this. Αυτό είναι το φυσικό μου. Το μαλλί από άλλους το έγινε μισμένο και χτενισμένο. Και όλα τέλεια. Εντάξει, κάπως λίγο. Έτοιμη. Πάμε για εκπομπή. Είχα λίγο πονοκέφαλο, πήρα 2 αυσιπονάκια και έχω συνέλθει αρκετά. Α, τέλεια. Σοκ, κούκλα. Τελευταία μέρα αυτού του vlog, Αυτό το ναι. Καλά, θα ξαναγίνει κι άλλα. Περιμένω τι έχεις βάλει. Και το φτωχούταρνι. Καλημέρα, ναι. Ακούει καλά και ξεκινάμε τη μέρα μας με Άννα Βύση. καλά, 30 λεπτά, 30 δευτερόλεπτα εισαγωγή. Ο Καρβέλας. Διότι ξέρεις τι? Και θα δικαιολογηθώ. Τι δεν ψάχνεις? Δεν ψάχνω λύση για να βρω. Και τι άλλο? Και θέλω να σου πω. Τι? Συγγνώμη.
Ξέρεις κάτι που καταλήγω? Τι? Το ίδιο θα έκανα κι εγώ στη θέση του. Το ομολογώ. Αν έχεις πάει τον άνθρωπο. Για μένα γεννώ. Κρύβεται τι κάνει. Μα όποτε θέλει να πει κάτι, εμφανίζεσαι. Δεν γίνεται αυτό. Ένα περίεργο πράγμα. Το βάζω να γράφει στο break και ό,τι γίνει. Τι γράφει στο break, μωρή? Δεν μιλάει κανένας, οπότε. Ναι, βέβαια. Επειδή είναι YouTube. Έχουμε πρωινό σου τώρα. Θες να το πεις λίγο στην κάμερα για να το γράψω καλύτερα? Έχω μπλέξει. Έλα, μωρέ. 42. 20. Εδώ θα είμαστε εμείς οι 4, 10 παρά 10. Εμείς οι μπροστινοί. Ο Λάπρης μπορεί να έρθει ότι ώρα έχει συμφωνήσει. Εγώ πισινός. Είναι κάτι που δεν μπορεί να το προβλέψει κανείς ούτε ο Θεός. 10 παρά 10 λοιπόν αύριο το πρωί έχουμε ραντεβού εδώ για πολύ. Πρωινό Σουσου! Η στιγμή που θα αλλάξω ρούχα και που δεν θα δείτε, αλλά θα δείτε τα ρούχα να πετιούνται και να φεύγουνε. Ωραίο. Είναι η πρώτη φορά που κάνω το vlog και δεν αναρωτιέμαι πόση ώρα θα βγει αυτό το vlog, γιατί νομίζω ότι θα είναι η πρώτη φορά που θα βγει και πάρα πολύ μεγάλο. Σούπερ, πάμε. Κινητά, το πρωινό μου, στη μία και πάμε. Μπέζα, από ποια ηλικία και πάνω είναι από πλάνης ανηλίκου? Δεν ξέρω. Το νομικό πλαίσιο, δεν το γνωρίζεις. Η αποπλάνηση ανηλίκου εξαρτάται για σένα, λέμε. Εγώ πάντως μέσα δεν θα πάω, την έχω γλιτώσει μέχρι στιγμής. Τσακ! Το κάνω, είναι στο vlog μου, στον Ανσού TV. Στον Ανσού? Βέβαια. Στον Ανσού, αγάπη μου, όλες οι ηλικίες δεν έχουν ημερομηνία. Σωστό. Είναι μελιτές. Ενδυνάμει θύματα του Ανσού vlog. Φεύγω πάω να αλλάξω μαλλιά. Θα έρθω αύριο με καινούργια. Για σένα δεν υπάρχουν ηλικίες. Εσύ είσαι ένα κορίτσι που όλοι θέλουν να ποθούν και να έχουν στη ζωή τους. Το πρωί που θα ξυπνάτε να λέτε τι κουκλάκι είμαι εγώ. Και η ζωή αγάπη μου την Ζαμάνφου. Ακριβώς. Πάω να βάλω μαλλιά. Φιλιά. Φύγαμε. Πάμε να προχωρήσουμε. Έλα το vlog το ωραίο, το βλέπω. Αποκλειστικά! Πείτε κάτι στον Ανσού TV. Στον Ανσού TV! Καλύτερο TV είναι αυτό. Ποια η ζωή είναι ωραία πραγματικά. Πάνε θα πέσω, όλα τέλεια. Πάμε. Θα μας τρελάνει ο καιρός. Δείτε εδώ στο Παλαιό Φάληρο. Όχι καλοκαίρι. Εντάξει, το θες λίγο το πουλοβεράκι, αλλά πολύ λίγο ρε παιδί μου. Κατά καλό καιρό. Πάμε να αλλάξουμε μαλλιά. Όχι μυαλιά. Μαλλιά. Τι χιούμορ, Θεέ μου. Πάρκαρα απ' έξω. Φανταστικά. Πάμε να πιούμε καφεδάκι και να ανανεωθούμε. Έχουμε τελικό αποτέλεσμα αφαίρεσης στα Nextel. Για νόσο. Και συνεχίζουμε. Τώρα έχω τα νεύρα μου, γιατί τα μαλλιά μου είναι πιο κοντά από το προηγούμενα. Γιατί τα πήραμε παραπάνω. Ρε γαμώτο. Μπορεί να φαίνεται βλακία, αλλά εγώ μου τη δίνει. Έχω και 200 δουλειές και έχουν πάει όλα πίσω. Τέλος πάντων, ήρθα σπίτι, άλλαξα ρούχα. Γιατί έχω να πάω και σε event και έχω και συνέντευξη. Είμαι πάρα πολύ στεναχωρημένη. Το μαλλί μου το νιώθω χάλια. Καθόλου δεν μ' αρέσει. Καθόλου είναι πάρα πολύ κοντό. Καμία σχέση με αυτό που είχα το μήκος. Για μένα αυτό είναι πάρα πολύ βασικό. Δεν μπορώ να παίζω με την ψυχολογία μου. Αυτά. Και τώρα τρέχω γιατί είναι 6 παρα 2 και εγώ 6 έχω συνέντευξη. Στα καλά, η κολοφαρδία μου δεν μ' άφησε ποτέ. Βρήκα να παρκάρω εκεί που ήθελα απ' έξω. Πολύ σημαντικό. Τώρα κάπως καλύτερη μου φαίνομαι. Καλά, τα μαλλιά είμαι έξαλλη, δεν λύνεται αυτό. Ρία, βάλε λίγο σε παρακαλώ το πλάνο του τελευταίου vlog που έκανα εδώ, που ήταν τον Αύγουστο, με τι μαλλί έφυγα, που ήταν και σπαστό, τι μήκος είχε και split εδώ το τωρινό. Όχι, θέλω να το δω. Θέλω να δω κι εγώ πως εγώ είμαι τρελή και παράλογη. Τέλος πάντων. Εντάξει, εδώ πέρα είναι παλιά μου γειτονιά. Πάμε στο σπίτι πριν από το σπίτι που μένω τώρα.
Πάω να κάνω γύρισμα και μετά έχω μια εκπλήξη να σας δείξω. Ό,τι να είναι, το γύρισμα είναι στη Μαραγκού και εγώ πήγα στη Δούσμανη, που είναι παράλληλο στη Μαραγκού, στην Γλυφάδα. Μ' αρέσει που εγώ έμενα στη Μαραγκού. Έμενα Παπανδρέου και το μπαλκόνι μου βλέπει Μαραγκού. Ωραία. Για να δείτε το πρόβλημα. Μην νομίζετε ότι είναι όλα εύκολα. Δεν είναι. Ήμουνα στεναχωρημένη, το ξέρει ο κόσμος, γιατί ξέρει για το μαλλί. Εσύ μου πως το μαλλί σου αρέσει. Φανταστικό είναι, υπέροχο. Το μήκος αυτό εσένα προσωπικά σου πάει πάρα πολύ. Απλά δεν είναι, το έχω συνηθίσει διαφορετικά. Αυτή είναι η διαφορά, κατάλαβε. Είναι πολύ κακό πράγμα η συνήθεια. Ωραία, θα κάνουμε ένα γύρισμα τώρα εδώ για το εκπομπή. Για την εκπομπή. Για το εκπομπή. Ναι, και τα λέμε σε λίγο, νενάκι μου, και τη διάθεση. Τι ζωή, σκοπιό. Λέων, βρε. Α, Λέων. Είμαστε έτοιμοι. Υδροχός. Υδροχάος. Υδροχάος. Ναι. Πάρα το περιμένω, όσο πιο μακριά, όσο πιο ανώδυνα. Άντε για χαρά. Καλά που είσαι εσύ εδώ. Το μετακοκάτω δεν έχω έτσι. Πήγαινε πάει όλα τα μέρη και να πεις νομίζω. Θέλω να φλερτάρεις μπροστά μου με άλλους άντρες. Ήρθα στο πάρτι των συναδέλφων, να πω κι εγώ ένα γεια. Το ξέρεις ότι μου την πέφτει ο Σαράτης. Αλλά δεις τα μηνύματα που μου στέλνει, είναι για μήνυση. Είναι για ασφαλιστικά μέτρα. Θα έρθεις μάρτυρας. Εννοείται. Ευχαριστώ Το πλευρό σου. Σε ευχαριστώ αγόρι. Πάμε να φάμε. Έλα και Τι γίνεται με τα μπέργκερ? Πού είναι? Α, εδώ, το παραγγέλνουμε. Αλέξανδρο. Τέλεια. Γεια, καλά εσύ? Πεινάω. Σαν τι θα θέλατε? Τα πάντα. Καλά, μην αγχώνεσαι, θα... Αυτό είναι το bacon cube. Όχι vegan. Μην αγχώνεσαι, θα τα βρω. Όλα. Ναι. Κάνουμε live στο TikTok. Την Άνση, εγώ την πάρουμε σε... Κάνε μου λίγο μασάζ, γιατί θέλω. Λίγο μασάζ. Λοιπόν, Μερική. Μπράβο. Μερική. Εγώ είμαι εκτός συναγωνισμού, δεν υπάρχει αυτό. Κάνε. Μπράβο, μπράβο. Γεια σου τόσο. Μπράβο, κάνε. Γεια σας. Καλή χαμός γίνεται. Κάτσε ότι είμαι μόνο, καλή τι γίνεται. Χαμός. Έκρασε ο φίλος εμένα. Γιατί δεν έκρασε ο φίλος εμένα. Για να έχει κουράσει πάρα πολύ. Δεν μπορώ να μην κουράσει. Το Φάκλες. Ναι. Η Λίδη που δεν ανεβάζει τίποτα. Εμένα πρώτη για αυτό πει. Έρχεται και το παντάκι Φάκλη είναι... Μόλις με έκανε κλείνει αυτό το vlog. Κλείνει ευχάριστο. Διακριτική κάμερα. Δεν είναι δουλειά εσωκομματικά παιδιά, δεν είναι. Κλείνει το vlog, Βάλια μου. Για πάντα. Όχι βέβαια. Για αυτό το βίντεο. Το τελευταίο vlog πάτε ό,τι θέλετε. Τη χαμηλή τιμή. Τη μισή τιμή. Όλο το τρελό παρεάκι. Καλέ. Καλέ που σας βρήκα όλο. Καλέ που βρεθήκα όλο. Εσύ είσαι μεθυσμένος. Νίκο, είσαι ο μόνος νορμάλ εδώ μέσα. Ξέρω, καταλάβα. Δυστυχώς τα φαινόμενα απατούν πάντα. Και όχι μόνο τα φαινόμενα. Οι άνθρωποι, αν είστε φιλόσοφος. Έχετε πιει όλοι. Όχι, ακόμα. Γιατί δεν έχετε κύλες. Έχει. Πάρω τώρα. Αλήθεια. Δεν πίνει. Έχετε βάσει κάποιες γλυφάδες. Α, γι' αυτό. Σιγά με πληρώνει. Έβαλε τι. Αυτό βάλαμε. Άλλα νέα το επόμενο επεισόδιο. Το επόμενο επεισόδιο. Τι θα είναι το επόμενο. Για να κουμπάω. Το επόμενο επεισόδιο θα είναι στο σπίτι του Κωνσταντίνου. Σπίτι κιόλας. Σατανάδες. Ναι, μωρέ, εντάξει, το κανονίσουμε. Εξαιρετική Νάνση, εξαιρετική. Νάνσου TV. Γεια σας.